Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο παίζουμε το καμπόκα και θα σας δείξω μια οικογένεια. Είναι ο μπαμπάς, εδώ, η μαμά, η μεγάλη κόρη, ο μεσαίος γιος και το μωράκι. Πολύ cute το μωράκι, το ξέρω. Είναι έτσι στο σπίτι, άμα σας αρέσει βάλτε σπάστε το like, σπάστε το. Και λοιπόν ξεκινάμε από τώρα. Γεια σας παιδιά, λέω να πάμε σούπερ μάρκετ ή κάποια βόλτα. Σήμερα κάνει ζέστη, θα έλεγα να πάμε για μπάνιο ας πούμε. Καλή ιδέα μπαμπά. Και με το μικρό που δεν ξέρει να κολυμπάει και εμένα δεν ξέρουμε να κολυμπάμε. Θα σας βάλω στο σωσίβιο ρε παιδιά, ηρεμήστε. Ναι, σωσίβιο βέβαια. Πάμε. Περίμενε ρε μαμά να πάρω και το μωρό. Όλα σημαίνει τα κουβαλάτε πάντα κιόλας. Δηλαδή δεν μπορείτε να κρατήσετε το μωρό σας. Μπείτε στα μάτια και μιλάτε. Γυναίκα, πού είναι η θάλασσα? Δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Α ναι, κάτσε να βάλω GPS. Εδώ είναι. Την βρήκαμε. Λοιπόν, ήσυχα όμως, Μην μας κάνετε ρεζίλι. Ναι. Λοιπόν, μαμά, δεν έχει σωζοβή για τα μωρά. Τι λες ρε? Έχει. Μωράκι μου. Το μωράκι δεν μπορεί να μπει, δεν είναι και την ηλικία του. Πω. Θα το αφήσουμε εδώ ελπίζοντας να μην φύγει. Γιατί το φόρεσα εγώ? Έλεος. Μα δεν μου κάνουν. Είναι μεγάλο, τα έχεις εσύ και μεγάλο. Ωραία. Εσύ, μικρή μου, βάλω αυτό. Οκ. Α, δεν γίνεται ούτε αυτός. Κάτσε με το παιδί να το προσέχεις το μικρό. Και να προσέχω το παιδί, τι είμαι? Εδώ. Εσύ, γίνεται να φορέσει κάτι για να δω, κάτσε. Δεν περίμενα. Σε αναγκαστικά θα μείνεις εδώ. Έλα, δηλαδή πάμε. Ναι, αντιγιά. Παιδιά, αυτό ήταν το part 1, πολύ βαρετό. Θα κάνω και part 2 σε λίγες μέρες. Bye!